Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο σημερινό επεισόδιο του ΣΕΖΙ Talks. Το ΣΕΖΙ Talks είναι μια σειρά από συνεντεύξεις της ΣΕΖΙ, του οργανισμού μας, με τους ανθρώπους που απαρτίζουν το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και υπάγεται στο ευρύτερο project WEP, ένα project χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σκοπός του project είναι να αναδείξει τη συμβολή της Ένωσης και ακόμη περισσότερο του ίδιου του Ευρωκοινοβουλίου στην απασχόληση, το περιβάλλον και τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε τον κύριο Κώστα Αρβανίτη. Ο κύριος Αρβανίτης είναι μέλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, ευρωβουλευτής, μέλος της Επιτροπής Πολιτικών Ελευθεριών, Δικαιοσύνης και Εσωτερικών Υποθέσεων και αναπληρωτής στην Επιτροπή Απασχόλησης και Κοινωνικών Υποθέσεων. Κύριε Αρβανίτη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, κύριε Αρβανίτη, έχουμε συμπληρώσει πλέον σχεδόν 1,5 χρόνο μέσα σε αυτή την πανδημία. Πολλά πράγματα άλλαξαν, πολλά πράγματα μάθαμε, νέες προκλήσεις προέκυψαν. Τι αλλαγές βλέπετε να έχει προκαλέσει η περίοδος αυτή στην αγορά εργασίας των κρατών μελών και ποιες από αυτές τις αλλαγές θεωρείτε ότι ήρθαν για να μείνουν? Καταρχήν, όλα ήρθαν για να μείνουν και δεν πρέπει να είμαστε φοβικοί στις αλλαγές. Διότι κάποια πράγματα ήρθαν λίγο πιο γρήγορα, ως και πιο βία, σε μια νέα πραγματικότητα που ήταν η πανδημία και ο COVID-19. Όμως, θέλω να σας πω ότι σε ό,τι αφορά στην τηλεργασία και στην εξαποστάσεως, στην Ευρώπη, αν θυμάμαι καλά, ο μέσος όρος ήταν περίπου στο 17%, ενώ στην Ελλάδα ήταν πάρα πολύ χαμηλά, ήταν κοντά στο 4%. Σήμερα στην Ευρώπη λένε τα στοιχεία ότι έχουμε εργαζόμενους που φτάνουν να δουλεύουν με εξαποστάσεως 40%. Επίσης, οι περισσότερες μικρομεσαίες επιχειρήσεις δεν έχουν έτοιμη υποδομή για την τηλεργασία, ιδιαίτερα για τη δικιά μας χώρα, λέω για την Ελλάδα, όπου η χώρα είναι πάρα πολύ πίσω στις υποδομές. Και τέλος, ό,τι αφορά στην ελληνική οικονομία, βασίζεται κυρίως, πρέπει να πω, στην παραγωγή υπηρεσιών και όχι στην παραγωγή υλικών ή άλλων αγαθών. Οπότε η αλληλεπίδραση και ο εκ του σύνεγγυς διαδικασία, κατά τη γνώμη μου, ήταν απαραίτητη. Για να μην σας κουράσω με στοιχεία, πρέπει να σας πω ότι υπάρχει ένα ζήτημα δημοκρατίας και δικαιωμάτων, γι' αυτό το τονίζω, διότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στην Αρμόδια Επιτροπή συζητούσαμε και ήταν προγραμματισμένο να συζητήσουμε για το δικαίωμα στην αποσύνδεση, παραδείγματος χάρη. Αυτό έτυχε να πέσει μέσα στην πανδημία. Εδώ η ήττα είναι ότι ενώ είχαμε ένα πολύ καλό νομοθέτημα που θα το ψηφίσαμε όλοι, με παρεμβάσεις, τροπολογίες τελευταίας στιγμής, αυτό το εξαιρετικό νομοθέτημα πήρε αναβολή για να εφαρμοστεί μετά από 3 χρόνια. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ξέρετε. Αναγκάστηκα να καταψηφίσω για αυτόν τον λόγο, διότι ήταν υποκριτικό, διότι έδινε τη δυνατότητα στα κράτη-μέλη να δημιουργούν δικές τους νομοθεσίες χωρίς να υπάρχει ευρωπαϊκό πλαίσιο. Ήταν πραγματικά πολύ κακή στιγμή και για τους εργαζόμενους και για όλους εμάς που είμαστε σε μια διαδικασία στο Ευρωκοινοβούλιο σύνθεσης μιας καλής νομοθεσίας. Νομίζω λοιπόν ότι στο ένα σημείο είναι αυτό στα δικαιώματα στην αποσύνθεση και ένα δεύτερο κομμάτι που η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να πάει πιο γρήγορα και ειδικά το Κοινοβούλιο. Να σας πω κάτι εδώ. Οφείλει η Ευρωπαϊκή Ένωση να ακούει το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αυτό είναι για μένα κορυφαίο. Δεν μπορεί να έχουμε δηλαδή αποφάσεις που είναι μέσα από διαδικασία σύνθεσης και από την άλλη να έχουμε την Κομισιόν να δημιουργεί άλλη γραμμή για να καταλήγουμε στους ηγέτες και αυτό που θέλουμε εμείς να φτάνει εντελώς παραποιημένο στα κράτη-μέλη. Κλείνω την παρένθεση. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι στα ζητήματα αυτά πρέπει να συνδυαστεί η τεχνολογία, οι δυνατότητες με τη δημοκρατία. Αυτό θέλω να κρατήσει. Αν δούμε λίγο τις πρωτοβουλίες που πέτυχαν και να αφήσουμε αυτές που ξεκίνησαν και δεν προχώρησαν ποτέ. Έχουμε αυτό το διάστημα παρεμβάσεις της Ένωσης ουσιαστικά για να προστατέψει την αγορά εργασίας και τους εργαζομένους μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο που βιώνουμε αυτό το διάστημα. Και φαντάζομαι και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να συνδράμει αρκετά στη διαδικασία αυτή. Ποια σημεία θα επισημάνετε σαν κάποια σημαντικά που θα άξιζε να κρατήσουμε? Καταρχήν μιλάτε με έναν φιλοευρωπαίο, ευρωπαϊστή ευρωβουλευτή. Πιστεύω στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πιστεύω στους θεσμούς και στο Ευρωκοινοβούλιο. Θέλω αυτό να το πάρουμε ως βάση δεδομένου.
Το δεύτερο είναι ότι γίνανε πράγματα. Δηλαδή, η καθιέρωση, η προσπάθεια καθιέρωσης του ευρωπαϊκού κατώτατου μισθού είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα που θα κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, με μια λογική που ήταν και δικιά μας πρόταση, να μην διαχωριστεί ο Βορράς με τον Νότο, αλλά να πάμε σε μια πολιτική σύγκληση των μισθών. Πολιτική σύγκληση όπως γίνεται σε άλλες περιπτώσεις στην οικονομική σύγκληση. Δηλαδή, για να είμαι πιο ακριβής, δεν μπορούμε να ζητάμε από κράτη-μέλη, ιδιαίτερα στην Ευρωζώνη, να κάνουν σύγκληση στα τραπεζοοικονομικά και να μην κάνουν σύγκληση σε ό,τι αφορά στην αξία της εργατικής δύναμης και του εργαζομένου. Και αυτό πρέπει να είναι από τα κάτω προς τα πάνω. Αυτό, για να γίνω ακόμα πιο σαφής, δεν σημαίνει ότι ο Σουηδός εργαζόμενος, ο Δανός, ο Βέλγος ή ο Γερμανός δεν θα διεκδικούν να αυξήσουν μισθούς, αλλά πρέπει να πιέζουμε και εμείς, κυβερνήσεις αλλά και την Ευρωπαϊκή Ένωση, να ανεβαίνουν και οι λαοί του Νότου, οι εργαζόμενοι του Νότου, πόσο μάλλον και αυτοί οι εργαζόμενοι που είναι εκτός της Ευρωζώνης. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα σε αυτό. Ήθελα να σας δώσω δηλαδή και ένα γενικότερο πλαίσιο επί του συγκεκριμένου, ό,τι αφορά στην αγορά εργασίας, διότι το μεγάλο ερώτημα είναι ένα και το μεγάλο στίχημα είναι ένα. Ότι στη νέα εποχή πρέπει το κομμάτι της υπεραξίας που παράγουν οι μηχανές, η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, ή τα ρομπότ που λέμε, η τεχνητή νοημοσύνη, να έρθουν, και αυτό το παλεύουμε εδώ, προς όφελος της κοινωνίας και των εργαζομένων. Αν το 1886 συζητούσαμε λοιπόν και διεκδικούσαμε οι εργαζόμενοι και το πετύχαμε με πολύ αγώνα το 8ωρο, δεν μπορεί σήμερα λοιπόν στην Ευρωπαϊκή Ένωση της Δημοκρατίας να μιλάμε για 10ωρο ή να μιλάμε για μη ρυθμιζόμενες σχέσεις εργασίας χωρίς συλλογικές συμβάσεις και προστασίας των εργαζομένων. Ο εργαζόμενος είναι ο αδύναμος κρίκος και θα είναι πάντα ο εργαζόμενος ο αδύναμος κρίκος απέναντι στο κεφάλαιο. Θέλω λοιπόν να τονίσω ότι αυτό που συζητάμε εδώ σήμερα και παίρνει χώρο σιγά σιγά είναι ότι η τεχνολογία και υπέρ της κοινωνίας, όχι μόνο υπέρ της μίας πλευράς, και η υπεραξία που παράγει η τεχνολογική επανάσταση, που είναι και απόρρια της γνώσης αλλά και των εργαζομένων, και μέσα από τη φορολογία και μέσα από τα επιδοτούμενα προγράμματα και ούτω καθεξής, πρέπει να επιστρέφει και στην κοινωνία. Κλείνοντας, μια τελευταία ερώτηση, πλησιάζοντας στο τέλος. Θα ήθελα και μια συνολική αποτίμηση του ρόλου που έχει διαδραματίσει ως τώρα μέσα στην κρίση η Ευρωπαϊκή Ένωση πάνω σε όλα αυτά τα ζητήματα. Προφανώς η απάντηση δεν μπορεί να συνοψιστεί σε ένα ναι ή ένα όχι, αλλά παρόλα αυτά, πόσο ευχαριστημένος είστε εν τέλει από αυτό τον 1-1,5 χρόνο και τι θα θέλετε να αλλάξει στο μέλλον, τι πρέπει να κάνει η Ένωση καλύτερα? Να συνδέσω λίγο την προηγούμενη ερώτηση με αυτή, γιατί μέσα στις επιτυχίες που ήθελα να πω, που είναι κομμάτι της παρέμβασή μας εδώ, ήταν η γνωμοδότηση που κάναμε για τον ορθολογικό έλεγχο της τεχνητής νοημοσύνης και την εργασιακή δικαιοσύνη στην ψηφιακή εργασία. Και είχε αξία που πέρασε αυτή η γνωμοδότηση από την αριστερά, με ψήφους 48 υπέρ, 2 κατά και 3 αποχές. Αυτό έχει σχέση, και το συνδέω με αυτό που με ρωτάτε εσείς για την αποτίμηση στο ρόλο της Ένωσης, ή τουλάχιστον εγώ θα επιμείνω στο Κοινοβούλιο. Το Κοινοβούλιο προσπάθησε να κάνει πράγματα, προσπάθησε δηλαδή να πηγαίνει απέναντι και στις πιο αντίξωες συνθήκες της πανδημίας. Όμως, σε ό,τι αφορά στα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην Κομισιόν, ακόμα και στην ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχω την αίσθηση, είμαι πεισμένος, ότι εδώ μιλάμε για μια τεράστια αποτυχία. Μια τεράστια αποτυχία που πραγματικά δημιουργεί χώρο στους αντιευρωπαϊστές λαϊκιστές, επιτοπλίστων στην άκρο δεξιά, να είναι κατά και να λέει κατά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χωρίς να υπάρχει αντίλογος. Στους εμβολιασμούς, παραδείγματος χάρη. Ο πρόεδρος μας, ο Αλέξης Τσίπρας, έβαλε το βασικό θέμα της άρσης πατέντας. Φέραμε εδώ ψηφίσματα και πέρασε από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Δεν υιοθετήθηκε. Η ψήφος δηλαδή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου θετική δεν υιοθετήθηκε. Μας βγήκε ο Biden από τα αριστερά. Έρχεται και ο κύριος Biden, και είναι πολύ καλό αυτό για τις ΗΠΑ και μας δημιουργεί προβληματισμό για την γυραιά Ήπειρο, που βγαίνει να είναι πολύ γυραιά τελικά, και προχωράει στην λογική της άρσης πατέντας για τους εμβολιασμούς. Έχουμε αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο ποσοστό των Ευρωπαίων πολιτών ανεμβολίαστους. Είχαμε αντιφατικές πολιτικές και δημιουργήθηκαν νέφοι. Και πραγματικά με φοβίζει το τι ακριβώς περιβάλλον θα αντιμετωπίσουμε από το Σεπτέμβρη και μετά, με τις μεταλλάξεις και το καθεξής. Είχαμε θέματα σε ό,τι αφορά στις ενδοκοινοτικές μετακινήσεις, αντιφάσεις. Καταλήξαμε όμως με την συμμετοχή μας και με την πρωτοβουλία μας να έχουμε το ευρωπαϊκό πιστοποιητικό και όχι το passport που ζήτησε η δεξιά εδώ. Άλλο passport, άλλο πιστοποιητικό.
Γιατί το πιστοποιητικό έχει ημερομηνία λήξης. Θεωρώ ότι έχει άμεση σχέση αυτό και με τη διασφάλιση των προσωπικών δεδομένων. Ήταν μια επιτυχής διαδικασία με ουσιαστική συμβολή της αριστεράς και των άλλων δυνάμεων του δημοκρατικού τόξου. Και βεβαίως το τρίτο που πρέπει να δούμε και θα το συζητήσουμε και θα δώσουμε μάχη στην ομαλή μετάβαση στην τηλεργασία. Εδώ, σε συνδυασμό και με τα προηγούμενα, πρέπει να σας πω ότι η Κομισιόν έχει παραδεχτεί τις μεγάλες καθυστερήσεις, όπως και τις αρχαία κακές συμφωνίες για όλα αυτά. Νομίζω λοιπόν ότι για όλα αυτά θα έχουμε ιδιαίτερα μεγάλο πολιτικό αγώνα και ενδιαφέρουσες πολιτικές συγκρούσεις, που άλλωστε αυτό δεν πρέπει να μας φοβίζει. Η πολιτική σύγκρουση είναι κομμάτι της υγείας της δημοκρατίας. Απλώς το βασικό θέμα είναι ότι βλέπουμε ότι σε πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης πνίγεται η μία φωνή και υπερισχύει μια αντίληψη μιας άλλης λογικής. Και δεν φωτογραφίζω μόνο την Ελλάδα, φωτογραφίζω και ένα πολύ συντηρητικό πέπλο που βγαίνει και για τους εργαζόμενους. Όλα συνδέονται με την εργασία, θέλω να σας πω. Τα πάντα, όταν μιλάμε για δικαιώματα, το κυρίαρχο δικαίωμα είναι η εργασία και τα δικαιώματα. Με προβληματίζει πολύ η τάση που έχουν οι κυβερνήσεις της Ανατολικής Ευρώπης. Με προβληματίζει πάρα πολύ. Να κλείσουμε με ένα μεγάλο ευχαριστώ από πλευράς μας. Είναι πολύ ενδιαφέρον όσα λέμε. Δυστυχώς ο χρόνος μας πιέζει. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας, για τη σύντομη συνέντευξή μας και εύχομαι καλή συνέχεια στο έργο σας, κύριε Βανίδη. Και εγώ σας εύχομαι υγεία, δύναμη και αισιοδοξία, γιατί ο κόσμος θα αλλάξει και πρέπει να είμαστε όρθιοι και να έχουμε όραμα για να αλλάξει ο κόσμος προς το καλύτερο, φυσικά. Είστε καλά, ευχαριστώ. Εσείς.